Και εδώ φτάνουμε στην Praia da Biquinha, σύμφωνα με την πινακίδα που μόλις διαβάσαμε. Και η Νίκη καλά θυμόταν ότι εδώ υπάρχει ένα σκηνή. Η Νίκη θέλει να σκαρφαλώσει. Στο Google Maps λέει ότι είμαστε στη Praia da Bica, αν και υποπτεύομαι εγώ ότι ακριβώς μετά από εδώ είναι η Praia da Bica, είναι η επόμενη. Η Νίκη, άμα πονάς, μην το κάνεις, γιατί είχε ένα τραυματισμό η Νίκη της προάλλες και ακόμα πονάνε τα χέρια της, αλλά θέλει πολύ να ανέβει. Και ανέβηκε. Ναι, έχει περάσει περίπου 80% νομίζω. Ωραία, σούπερ. Είχε ένα νευρολογικό θέμα με κάτι τσιμπήματα στα χέρια. Αλλά βλέπω ότι αυτή τη στιγμή αντέχει. Ή προσποιείται τέλος πάντων ότι δεν πονάει. Μπράβο Νίκη. Συνέχισε έτσι. Τώρα πόνεσαι όμως. Λοιπόν, είναι μια πάρα πολύ μικρή παραλία εδώ, παιδιά. Αυτή η Praia da Biquinha, σύμφωνα με την πινακίδα. Praia da Bica λέει στο Google Maps. Αλλά μάλλον το Google Maps δεν πιάνει καλά την τοποθεσία ακριβώς. Νομίζω ότι είμαστε στη διπλανή. Λοιπόν, εδώ είναι απλώς αυτό που βλέπετε. Είναι πάρα πολύ μικρή και όταν ανεβαίνει η παλήρια, γιατί εδώ συμβαίνει πολύ αυτό, αλλάζει το νερό κάθε μέρα. Αυτό το που φτάνει το νερό, ας πούμε, αλλάζει ανάλογα με την ώρα. Η μαρέα alta ή baixa, το λένε δηλαδή υψηλή, πώς το λένε, παλήρια ή χαμηλή, και φτάνει πιο πάνω και σου αφήνει ελάχιστη άμμο ή φτάνει πιο κάτω και σου αφήνει περισσότερη άμμο για να κάτσεις. Εδώ έχει και ένα τρεχούμενο νερό. Αυτό το νερό τρέχει μόνιμα. Έχει λίγο ένα καταρακτούλι. Ναι, θα μπορούσε να τσουλήσει με μια σανίδα. Μικρός καταράχτης. Και να σπάσει τα μούτρα σου εδώ στο τελείωμα. Ναι, εδώ έχει τρεχούμενο νερό το νησί και εμείς στο σπίτι πίνουμε νερό από τη βρύση. Το οποίο είναι νερό εδώ του νησιού. Μας είπανε μόνο όταν βρέχει πολύ μπορεί να υπάρξει θέμα και να είναι λίγο βρώμικο, αλλά κατά τα άλλα είναι καθαρό. Να, εδώ δες, τρέχει. Λες να είναι καλό αυτό? Για να δούμε από πού τρέχει. Είχαμε πάει εμείς στο καταράχτη της Πετσέιρας στο νησί. Ναι, υπάρχει καταράχτης εδώ. Να, εδώ έχουν κάνει κάποιο λάστιχο. Έχουν βάλει ένα λάστιχο και τρέχει από αυτό το λάστιχο. Αυτό είναι από το νησί λογικά. Εγώ το ήξερα πάντα. Ναι, το έχουν φτιάξει σαν τους γέρα. Δεν ξέρω αν κάνει να το πιω. Η Νίκη γενικά όπου πάμε δοκιμάζει το νερό να δει πώς είναι και άμα έχει πρόβλημα ξέρουμε αν είναι καλό ή κακό. Για να μην ψάχνουμε στο ίντερνετ τώρα. Πλάκα. Λοιπόν, και από εδώ συνεχίζουμε και θα ανέβουμε και θα ξανακατεύουμε. Εδώ βέβαια έχει και κάποιες πανσιόν, ας πούμε. Praia da Bica λέγεται αυτό εδώ, αυτή η πανσιόν. Casas Praia da Bica. Άρα τελικά αυτή η παραλία πρέπει να λέγεται Praia da Bica, δεν μπορεί έτσι. Δεν μπορεί. Εντάξει, την Bica, την Biquinha, όντως. Καλά το λέει η Νίκη. Λοιπόν, πάμε να περπατήσουμε εδώ. Βλέπετε ότι η άμμος είναι μαύρη, παιδιά, και μάλιστα υπάρχει μια άλλη παραλία εδώ στην Ilha Grande που λέγεται. Νίκη, πώς λέγεται εκείνη η παραλία? Πρέτα. Μπράβο, Praia Preta. Praia Preta σημαίνει η μαύρη παραλία. Γιατί είναι η άμμος έτσι ακριβώς, είναι κατάμαυρη. Εδώ ήταν ένα μικρό κομματάκι που ήταν μαύρη. Τώρα ανεβαίνουμε και περπατάμε προς την επόμενη παραλία. Εδώ ευτυχώς, εμένα μου αρέσει πιο πολύ προσωπικά, τώρα δεν ξέρω αν είναι ευτυχώς ή όχι, μου αρέσει που περπατάμε δίπλα στη θάλασσα. Γιατί μου αρέσει πολύ αυτή η θέα και να ακούω το νερό. Εδώ έχει κάτι καλώδια, κάτι φτιάξανε μάλλον, κάτι αφαίρεσαν. Εδώ λέγεται Pousada y Restaurante, Pousada y Restaurante, όπως το λέγανε εδώ, Praia da Crena. Άρα σιγά σιγά φτάνουμε στην Praia da Crena που είναι σε λίγο. 5 λεπτά δεν περπατάνε. Ναι, τις αλλάζουν όνομα για να ξέρεις και πού πας, ας πούμε. Γιατί άλλο να πας σε αυτή την παραλία και άλλο να πας στην επόμενη. Δεν θα έχουν το ίδιο όνομα για να μην μπερδεύεται ο κόσμος. Εδώ έχουν πολύ όμορφο χρώμα αυτές οι πέτρες μέσα στη θάλασσα. Εδώ πολλοί έρχονται με το σκάφος τους. Το αφήνουν το σκάφος εκεί και έρχονται εδώ να περάσουν την ημέρα και μετά ξαναπαίρνουν το σκάφος και φεύγουν. Εδώ έχει δηλαδή διάφορες πανσιόν, κάποια εστιατόρια κλπ. Από αυτή τη στιγμή δεν βλέπω κόσμο εδώ. Αυτό δεν είναι άλλο, όχι. Όχι, δεν είναι. Βάζουν όμως ωραία διακόσμηση με τα φυτά. Βέβαια είναι και εύκολο γιατί εδώ η φύση βρέχει κιόλας συχνά. Όχι τώρα. Όχι αυτή τη στιγμή, όχι όσο είμαστε εμείς εδώ, αλλά γενικά κατά τη διάρκεια του χρόνου βρέχει και έτσι όλα αυτά ποτίζονται και φυτρώνουν μόνο τους κλπ. Wow. Αυτός εδώ ο κάκτος έχει βγάλει αυτό το δέντρο που εμένα μου φαίνεται πολύ θαυμαστό πάντα που το βγάζει εκεί από τη μέση και ψηλώνει. Ναι, η διπλανή όχι. Έχω την εντύπωση ότι γίνεται λόγω ηλικίας. Μετά από κάποια ηλικία το κάνουν αυτό, βγάζει ένα δέντρο, μαραίνεται και μετά πεθαίνει, αν δεν κάνω λάθος. Πώς λέγεται? Κάκτος, ξέρω εγώ, το δέντρο του κάκτου. Λοιπόν, εδώ έχουμε και άλλη πανσιόν και. Όχι, πανσιόν μάλλον, ποζάντα που το λένε. Και φαντάζομαι μπορείς να φας κιόλας εδώ γιατί βλέπω εστιατόρια, τραπέζια σαν εστιατόριο. Εδώ αριστερά, παιδιά, δείτε τι όμορφο. Εδώ το έχουν κλείσει, είναι ιδιωτικό για το συγκεκριμένο μέρος, μάλλον αυτοί το χτίσαν κιόλας. Και έτσι οι πελάτες τους μπορούν να έρχονται με το σκάφος τους και να μένουν κατευθείαν μέσα και να φεύγουν μετά με το σκάφος τους. Ή να μετακινούνται με ένα taxi boat, να έρχονται να λένε άσε με εδώ μένω εγώ. Το δικό μας πλοίο.
Ναι, γίνεται να κάνουμε κι εμείς. Εδώ γενικά στη Βραζιλία δεν είναι τόσο ακριβό να νοικιάσεις να μισθώσεις μια βάρκα, ένα σκάφος μικρό, ας πούμε, για μια ημέρα. Δεν είναι κάτι τρελό, όχι για μια ημέρα, ίσως για λίγες ώρες καλύτερα. Ναι. Άκου, μας ρωτάει ο κόσμος γιατί δεν έχουμε εμείς αμάξι, γιατί δεν έχουμε τροχόσπιτο. Ναι. Γιατί δεν έχουμε ένα μεταφορικό μέσο. Τι θα απαντούσες? Εμείς ουσιαστικά δεν μας βολεύει, δεν μας εξυπηρετεί το τροχόσπιτο και το αυτοκίνητο, γιατί θέλουμε να μετακινούμαστε ξαφνικά από μια τοποθεσία σε μια τοποθεσία πολύ μακρινή και δεν θέλουμε να περάσουμε από όλα τα ενδιάμεσα μέρη, από το δάσος, από μια έρημο κλπ. Θέλουμε να πάμε, ας πούμε, από τη Μανάους που είναι στη μέση του Αμαζονίου, μια πόλη στη μέση του Αμαζονίου στη Βραζιλία, στην Αργεντινή, στον Μπουένος Άιρες. Αν είχαμε αυτοκίνητο, αυτό θα μας έβρινε πάρα πολύ χρόνο να φτάσουμε. Θα πρέπει να περάσουμε από κάποια μέρη πολύ δύσκολα για να φτάσουμε. Είναι πιο ακριβό να αγοράσεις το όχημα αρχικά. Έχεις τα έξοδα συντήρησης. Είναι επικίνδυνο να έχεις μέσα όλη την πραμάτια σου μέσα στο όχημα και να το παρκάρεις από εδώ και από εκεί και μετά να στο ανοίξουν και να τα κλέψουν οι υπολογιστές κλπ. Και έτσι μας εξυπηρετεί πολύ αυτό. Λαμβάνοντας υπόψη, θα έπρεπε να πληρώσουμε ένα σεβαστό ποσό για να αγοράσουμε ένα όχημα αρχικά, στο οποίο η απόσβεση ενδεχομένως να ερχόταν μετά από κάποια χρόνια με βενζίνη και όλα αυτά. Και άμα δεν είχαμε ατύχημα και αν δεν είχαμε πολύ σέρβις και όλα αυτά. Και δεν είναι μόνο αυτό. Είχαμε κάποια στιγμή κάνει κάτι υπολογισμούς και ανακαλύψαμε ότι παίρνοντας αεροπλάνο μία φορά στους 2-3 μήνες βγαίνει λιγότερο κοστοβόρο για το περιβάλλον από ότι αν χρησιμοποιούσαμε το αυτοκίνητο καθημερινά. Ναι, αν τα λάβουμε όλα υπόψη τώρα, ας πούμε, με τους ρήπους και όλα αυτά, αν κινήσεις. Δηλαδή η Νίκη λέει ότι κάποιοι μας είπαν, ας πούμε, «Α, παιδιά, εσείς παίρνετε συνέχεια αεροπλάνο, οι ρήποι για το περιβάλλον». Κάναμε κάποιους υπολογισμούς, βάλαμε κάτω κάποιους υπολογισμούς και λαμβάνοντας υπόψη πόσα άτομα χωράνε σε ένα αεροπλάνο, πόσο σπάνια το παίρνουμε και ότι δεν κινούμαστε διαρκώς με ένα όχημα. Ας πούμε, κάποιος που παίρνει ένα αυτοκίνητο κάθε μέρα για να πάει στη δουλειά του Πανέλα και κάνει μια μισή ώρα δρόμο κάθε μέρα και το κάνει αυτό κάθε μέρα συνέχεια. Τελικά, όντως μπορεί αυτό να σου βγει χειρότερο από άποψη ρήπων σε σχέση με το να παίρνεις ένα αεροπλάνο μία στις τόσες. Δεν παίρνουμε Uber, παίρνουμε λεωφορείο. Παίρνουμε κάποια ταξί, παίρνουμε κάποια οχήματα. Γενικά, αυτό που επιδιώκουμε να κάνουμε είναι να είμαστε σε μια τοποθεσία όπου μπορούμε να μετακινούμαστε με τα πόδια όσο δυνατόν περισσότερο, όσο το δυνατόν περισσότερο γίνεται. Γιατί εδώ, ας πούμε, για παράδειγμα, τα κάνουμε με τα πόδια αυτά που κάνουμε αυτή τη στιγμή. Τώρα, αν πάρουμε μια βάρκα για να πάμε σε μια άλλη παραλία, θα είναι λίγο σπάνιο, δεν θα το κάνουμε και κάθε μέρα εδώ στην Ilha Grande. Οπότε, γενικά μετακινούμαστε μία φορά τη βδομάδα και μετά επιδιώκουμε να κινούμαστε με τα πόδια όσο γίνεται εκεί πέρα. Εντάξει, ταξιδιώτες είμαστε, μετακινούμαστε πολύ συχνά. Ναι, απλώς οι μετακινήσεις μας είναι τέτοιου τύπου που δεν είναι, ας πούμε, επανειλημμένες. Δηλαδή δεν είναι από τη δουλειά στο σπίτι, πίσω στη δουλειά και ξανά στο σπίτι κλπ. Δεν έχουμε αυτές τις τακτικές μετακινήσεις τις ίδιες. Έχουμε συνέχεια νέες μετακινήσεις σε ένα νέο μέρος κλπ. Ο καθένας επιλέγει τον τρόπο του να ζει. Εγώ πιστεύω ότι ένα τροχόσπιτο θα ήταν βάρος για μας αυτή τη στιγμή. Όντως έτσι είναι. Για μας αυτή τη στιγμή δεν μας εξυπηρετεί ένα τροχόσπιτο. Είναι ακριβό. Ναι, ακριβώς. Από εδώ έχει μόνο ένα άλλο μονοπάτι για όποιον θέλει να πάει από τα βράχια και μετά να ψιλοκολυμπήσει αν θέλει. Αλλά εμείς αυτή τη στιγμή δεν θέλουμε. Κάτσε να βάλουμε και σαγιονάρα. Ωραία. Από εδώ λοιπόν έχουμε μια μικρή ανηφορίτσα και πάμε να την ανέβουμε. Ωραίο μέρος. Είναι πολύ όμορφο μονοπάτι. Βλέπω με φύλλα δεξιά και αριστερά. Κισί. Μου αρέσει να λίγο στην πρασινάδα. Ναι, εδώ είμαστε μέσα στο δάσος. Είναι τέρμα δάσος. Θέλει προσοχή, ναι. Olá, tudo bem? Ainda dia. Boa tarde. Já. Boa tarde. Πήγε 12 και 3 τώρα. Ήτανε 12 παρά 3 λεπτά. Ναι, αναρωτιόντουσαν να πούμε καλησπέρα ή καλημέρα. Είμαστε οριακά. Λοιπόν, εδώ ανεβήκαμε την ανηφόρα και κατεβαίνουμε την κατηφόρα. Κατευθείαν. Ό,τι κατεβαίνει. Ακριβώς. What goes up goes down. Γιατί φαντάσου ένα μπαλόνι με ήλιο που πάει προς το διάστημα. Έτσι το λένε μωρέ, ξέρεις τώρα, εκφράσεις είναι αυτές. Λοιπόν, από εδώ κρύβουν φιλοσοφίες όντως. Λοιπόν, εδώ βλέπουμε μια πλατφόρμα την οποία έχουν στήσει με έναν σχετικά αυτοσχέδιο τρόπο θα έλεγα. Δεν ξέρω τι είναι αυτό το υλικό. Παιδιά, αυτό το υλικό τι είναι? Είναι σαν να τα έχουν κολλήσει σαν puzzle και να φτιάξουν μια μικρή πλατφόρμα. Ωραίο. Από εδώ περπατάμε τώρα δίπλα σε ένα
ξενοδοχείο είναι αυτό τώρα, δωμάτια πρέπει να είναι, παιδιά, πάνω στο νερό. Αυτά είναι σχετικά καινούρια, βλέπω, από την κατασκευή τους. Και εδώ είναι ακριβώς πάνω στο νερό. Η θέα τους πρέπει να είναι φανταστική. Ξυπνάνε εδώ και τρώνε το πρωινό τους και κάνουν το μπανάκι τους, ή τέλος πάντων παίρνουν το σκάφος και πάνε κάπου. Εδώ, επειδή δεν υπάρχουν οχήματα, το σκάφος είναι αυτό που χρησιμοποιούν όλοι. Τέλεια. Τώρα αναγκαστικά θα περάσουμε μέσα από το νερό. Δεν υπάρχει άλλος τρόπος. Έχει ανέβει η παλήρια και δεν μπορείς να περάσεις χωρίς να βραχείς. Αλλά. Ναι, θέλει να κάνει και βουτιά είναι εκεί. Εμείς δεν έχουμε πρόβλημα με το νερό. Το αγαπάμε πολύ. Οπότε σιγά το πράγμα. Αχ, ωραίο είναι. Δροσερό. Και εδώ έχει μια πινακίδα που λέει πάρτε αυτό το μονοπάτι. Από εδώ δεξιά η τρίλια. Αλλά εμείς θα πάμε από την παραλία.